Γεια σας, είμαι η Νίκη Χάγια, σε περίπτωση που δεν με ξέρετε, που δεν θα με ξέρετε βέβαια, της γνωστής οικογένειας όμως του Χαγέικου. Σήμερα θα σας κάνω το πρώτο μου βιντεάκι, κάνω το ντεμπούτο μου σήμερα στο YouTube, που λέμε και στην Κύπρο, και θα σας κάνω μια μίνι παρουσίαση του σπιτιού μου, όχι όλο το σπίτι, μη σας κακομάθω κιόλας, και θα σας πω και 4 βασικούς κανόνες που έχω στο σπίτι και στη ζωή μου. Και πάμε με τον κανόνα νούμερο 1. Μέσα στο σπίτι φροντίζουμε πάντα να είμαστε ντυμένες στην πένα. Βεβαίως, γιατί δεν ξέρεις ποιος θα σου χτυπήσει στην πόρτα. Αμέ. Και με λουλούδι. Κανόνας νούμερο 2. Το σπίτι πρέπει πάντα να είναι ανοιχτό στους φίλους και στα αγαπημένα σου πρόσωπα. Γιατί αλλιώς να μείνεις μόνος σου, μου λες? Έλα! Ναι! Τι κάνεις, καλά? Κι εγώ καλά. Ναι. Να έρθεις από εδώ. Μωρέ, έχω μια δουλειά σήμερα, πολύ σημαντική να κάνω. Ναι, θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή. Ναι. Έλα, σε φιλώ τώρα γιατί βιάζομαι, επίγομαι. Ναι, έλα, γεια. Κανόνας νούμερο 3. Επειδή μένουμε σε πολυκατοικία, φροντίζουμε να συνυπάρχουμε αρμονικά με τους συγκατοίκους μας. Τους πάνω, τους κάτω, τους αριστερά, τους δεξιά, άρα δεν κάνουμε τι? Θόρυβο. Κανόνας νούμερο 4. Όσοι έχουμε κατοικίδιο, φροντίζουμε να τα κρατάμε σε εγρήγορση, να είναι δραστήρια, η χαρά της ζωής, να είναι δραστήρια, να μην τα αφήνεις να κοιμούνται, να τα τρελαίνεις στα χάδια, βέβαια. Να είναι δραστήρια, η χαρά της ζωής, να είναι δραστήρια.